Λοιπόν, σήμερα παρουσιάσουμε το πρώτο Nelling Smart, το οποίο είναι ένας ανιχνευτής αποστάσεων γεωφυσικός. Δηλαδή, κάθε φορά που ανιχνεύουμε στον περιβάλλοντα χώρο, έχουμε ένα τάμπλετ μπροστά μας που βλέπουμε το υπέδαφος, τη γεωφυσική του εικόνα. Η γεωφυσική εικόνα μας βοηθάει το να καταλαβαίνουμε πού βρίσκεται το αντικείμενο. Κάθε φορά που σκανάρει ο σένσορας μαζί με το λέιζερ σε ένα σημείο, αμέσως στο τάμπλετ μας εμφανίζεται η γεωφυσική κατάσταση του εδάφους. Έχουμε πολύ μεγάλο βάθος και μεγάλη απόσταση στο συγκεκριμένο ανιχνευτή. Αποτελείται από τον κεντρικό σένσορα που είναι 4 αισθητήρες πάνω, το tablet, το power bank ιονισμού, το οποίο συνδέεται πάνω στο μηχάνημα με ένα ειδικό καλώδιο για να μπορούμε να βάλουμε σε λειτουργία το μηχάνημα, και υπάρχει και το power bank του tablet, το οποίο μπαίνει πάνω, φορτίζει και μπορούμε να το έχουμε σε αυτονομία περίπου σε 2 ώρες. Λοιπόν, εδώ έχουμε συνδέσει τον σένσορα με το laptop, με το tablet, το οποίο βλέπουμε κάθε φορά που κινούμε το tablet, κάθε φορά που κινούμε τον σένσορα, βλέπουμε ότι ανταποκρίνεται μέσα στο tablet. Πατάμε έναρξη λοιπόν και βλέπουμε ότι έχουμε ενεργοποιήσει και το laser το μπροστά για να βλέπουμε το έδαφος και βλέπουμε ακριβώς την εικόνα του εδάφους. Όπου θα βρούμε μέταλλο θα αρχίσει να γίνεται κόκκινο. Το μπλε είναι το κενό, το πράσινο είναι εδαφικές καταστάσεις και κάνουμε μία σάρωση εδάφου. Και μπορούμε πολύ εύκολα να ανιχνεύσουμε το στόχο. Βλέπετε τώρα, έχω κάνει την κάθετη και κοκκινίζει γιατί πιάνει τα μέταλλα τα κάθετα της πλάκας. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να σαρώνουμε πολύ μεγάλες ακτίνες και μεγάλο βάθος. Αφού τελειώσουμε λοιπόν το σκανάρισμα στον περιβάλλοντα χώρο, μας δείχνει το βάθος και την απόσταση. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να επεξεργαστούμε τη γεωφυσική εικόνα σε πρόγραμμα μέσα για να το δούμε τρισδιάστατα, ακριβώς το αντικείμενο πώς υπάρχει. Με το πρόγραμμα που μας δίνει η Asuva έχουμε τη δυνατότητα σε 3D απεικόνιση να βλέπουμε ακριβώς ό,τι υπάρχει στον υπάρχοντα χώρο. Βλέπουμε ότι σκανάρει με πάρα πολύ απλούστατο τρόπο την κοιλότητα που βλέπει ο σένσορας σε μεγάλο βάθος και μπορεί να μας προσδιορίσει το τι ακριβώς είναι. Με το που τελειώσει το σκανάρισμα έχουμε τη δυνατότητα να το βάλουμε στο πρόγραμμα Voxler και να δούμε την απεικόνιση και σε 4D. Εδώ πέρα στην άκρη βλέπουμε ένα πινακάκι. Με το συγκεκριμένο πινακάκι, ανάλογα με τις τιμές που θα μας εμφανίσει, μπορούμε να προσδιορίσουμε το τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο σκανάρει εκείνη τη στιγμή ο σένσορας. Είτε είναι κάποιο κενό, είτε είναι κάποιο αντικείμενο, είτε μεταλλικό, είτε κάποιας άλλης φύσης. Όπως επίσης μπορούμε να δούμε πάρα πολύ εύκολα εδαφικές καταστάσεις. Κάτι ακόμα που πρέπει να πούμε για το συγκεκριμένο ανιχνευτή, γιατί είναι ανιχνευτής, γεωφυσικός, αποστατικός και μπορεί να μας προσδιορίσει εκτός από εδαφικές καταστάσεις με πάρα πολύ απλούστατο τρόπο το πώς είναι εφικτό να βρούμε κάποια δωμάτια, κάποιες σπηλιές, κάποιο τούνελ ή οτιδήποτε μπορεί να βρίσκεται στο υπάρχον πεδίο της έρευνας. Η Proton Elite έχει βγάλει μια τεράστια σειρά και το Smart είναι ένας πάρα πολύ αξιόπιστος ανιχνευτής που μπορεί με πάρα πολύ απλούστατο τρόπο να μας δείξει οτιδήποτε μπορεί να υπάρχει σε ένα πεδίο έρευνας. Μιλάμε ότι το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι γεωφυσικό αποστάσεων, κάτι που δεν έχει ξαναβγεί στην αγορά. Το συγκλονιστικό είναι ότι δουλεύοντας τον αισθητήρα αποστάσεων μπορούμε να βρίσκουμε γεωφυσικές εικόνες. Δηλαδή μπορούμε να εντοπίσουμε, όπως είπε προηγουμένως και ο Χρήστος, σπήλαια, τούνελ, τάφους, άμπρια, τα πάντα. Όλες οι γεωφυσικές συνθήκες του εδάφους, τις κοιλότητες, τη θερμοκρασία του, τα πάντα. Να μετράμε το βάθος και την απόσταση. Κάτι πολύ σημαντικό που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή άλλο αποστάσεων στην αγορά που να μας δίνει γεωφυσικές εικόνες. Είναι σαν να έχουμε ένα γεωφυσικό μηχάνημα τοπικό σε αποστάσεων. Μπορούμε να δούμε ακριβώς τα σχήματα των αντικειμένων κάτω, αλλά και το διαχωρισμό, να μας λέει και το τι αντικείμενα είναι αυτά. Αν είναι χρυσά, αν είναι ασήμι, αν είναι σίδερο. Υπάρχει ένας πλήρης διαχωρισμός στην κλίμακα που υπάρχει εδώ για να μπορούμε να καταλάβουμε το μέταλλο. Είναι ένα συγκλονιστικό μηχάνημα ανίχνευσης, το οποίο είναι αποστάσεων. Ένας γεωφυσικός ανιχνευτής αποστάσεων. Κάτι που δεν έχει ξαναβγεί ως τώρα.
Μπορούμε δηλαδή με έναν μόνο ανιχνευτή να κάνουμε μια πλήρη έρευνα. Είτε είναι σε σπίτι, είτε είναι σε έξω, είτε είναι σε οποιασδήποτε συνθήκες, μέσα σε σπήλαιο, μέσα σε τούνελ, στα πάντα. Μπορούμε να σκανάρουμε ακόμα και τους τοίχους του σπιτιού. Δηλαδή να πάμε σε ένα παλιό σπίτι και να τσεκάρουμε μέσα ακόμα και στους τοίχους το τι υπάρχει. Είναι φοβερό το πώς μπορεί κάποιος με ένα μηχάνημα να κάνει μια τελείως επαγγελματική έρευνα. Έχει μια πλήρη εικόνα εδάφους και ατμόσφαιρας. Δηλαδή, όπου και να πάει να ψάξει, έχει αμέσως την εικόνα του. Και μιλάμε για πολύ μεγάλο βάθος και μεγάλη απόσταση. Έτσι, αυτό είναι το σημαντικό. Ότι δεν χρειάζεται κανένα τοπικό μηχάνημα, δεν χρειάζεται κανένα συμπληρωματικό μηχάνημα. Έχεις ένα κύριο μηχάνημα και κάνεις οποιαδήποτε έρευνα. Ένα τάμπλετ και ο σένσορας μπορούν να ολοκληρώσουν μια επαγγελματική έρευνα. Όπως βλέπουμε, αυτό εδώ πέρα είναι το μενού του. Έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε πάρα πολλές γλώσσες. Μεταξύ από αυτών είναι και τα ελληνικά, τα οποία τα έχουμε επιλέξει. Έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε διαφορετικούς σένσορες ανάλογα με τη μέτρηση που θέλουμε να κάνουμε, όπως και αν υπάρχει σύνδεση με GPS, να πάρουμε ακριβώς τα στοιχεία της έρευνας στο που ακριβώς βρισκόμαστε. Έχουμε την επιλογή χρωμάτων, ανάλογα με το τι ακριβώς θέλουμε να δούμε και με ποιον τρόπο θέλουμε να το δούμε, όπως κάτι που είναι πάρα πολύ φοβερό είναι η εξισορρόπηση εδάφους. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν έχω επιλέξει κάτι, είναι στο μενού κενό. Μπορούμε να επιλέξουμε γλυκό νερό, αλμυρό νερό, πάγο, άμμο, σε οποιαδήποτε κατάσταση βρισκόμαστε. Σε βραχισμό, χωρίς βραχισμό. Από εδώ μπορούμε να πάμε στη θερμική ανίχνευση, στη μαγνητική ανίχνευση. Είναι εσωτερικός χώρος, εξωτερικός χώρος, είναι μέρα, νύχτα. Εδώ πέρα, όπως βλέπουμε, το συγκεκριμένο πινακάκι, ανάλογα με το που θα στοχεύσουμε, όταν τελειώσουμε το σκανάρισμα και το δούμε μετά μέσα, θα μας εμφανίσει κάποιες τιμές, ανάλογα το που ακριβώς θα στοχεύσουμε, και ανάλογα με τις τιμές που θα μας εμφανίσει, έχουμε τη δυνατότητα να καταλάβουμε το τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο βρίσκει. Είναι σοφρότητα εδάφους, είναι κάποιο μετάλλευμα, αν το μετάλλευμα είναι ευγενή, είναι χρυσός, είναι ασήμι, είναι κάποια σκουριά. Όλα αυτά μπορούμε να τα αντιληφθούμε πάρα πολύ εύκολα.